Όλα γυρίζουν μέσα στο δωμάτιο. Βρίσκομαι σε κατάσταση τρέλας. Σκέφτομαι τα καλά πράγματα της ημέρας. Πρέπει να κάνω αυτό, το άλλο, εκείνο. Είναι όλα προγραμματισμένα από τώρα. Είναι οι ίδιες κοινότυπες αηδίες. Υπάρχουν νόμοι στο χώρο αυτό που με έχουν καρφώσει στον τοίχο, μην αφήνοντάς με να κάνω κάτι αλλιώτικο και διαφορετικό.